Γυναίκα, δώσ' μου τα χαρτιά να τελειώνω με το κτηματολόγιο. Τι λες μωρέ, εσύ δεν μπορείς να τελειώσεις με τίποτα. Βρε καλά σε λέω εγώ ανίκανο. Τράβα στην Κτимalogic βρε, που έχει εμπειρία χιλιάδων δηλώσεων ιδιοκτησίας, έχει δικηγόρους, τοπογράφους και εξειδικευμένα στελέχη που τα κάνουν όλα αυτοί. Ή καλύτερα πάρ' τους τηλέφωνο να έρθουν στο χωριό μας για να μην καίμε και βενζίνη. Θα μας δώσουν και γραπτή εγγύηση για το αποτέλεσμα. Κτимalogic στην Έδεσα Αναλήψεως 2. Τηλέφωνο 23810 51235. Κτимalogic στην Αριδαία Κύπρου 42. Τηλέφωνο 23840 21 222. Έτσι δεόμεθα υπερμακαρίας μνήμης και αιώνιου αναπαύσεως των ψυχών των κεκοιμημένων δολών του Θεού, των ύπων των στρατευμάτων, κατοχής φωνευθέντων, κατοίκων του χωριού τούτου, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής πάμπλη μέλημα εκούσιοντε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός ημών τάξε τας ψυχάς αυτών, ενθαηδεί και για να πάγονται τα ελέη του Θεού, την βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτής αμαρτιών, παρά Χριστό του αθανάτου βασιλεί και Θεό ημών, ετισόμεθα. Ο Θεός το πνεύμα του και πάσης σαρκός των θανακοταπατήσεων διάβολου καταργήσας και ζωή των κόσμων δωρησάμενος, αυτός Κύριε, ανάπαυσον τας ψυχάς των υπό των στρατευμάτων κατοχής φωνευθέμων το χωρίο τούτο, εντόπο φωτιρό, εντόπο φοερό, εντόπο να ψήξεως ένθα πέδα, οδύνη, λύπη και στεναγμός. Παναμάρτημα του προαυτών πραχθέν εν λόγω η έργο διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησε. Ότι ουκ έστειν άνθρωπος ο ζήστε του χαμαρτήσει, σίγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και αιώνων σου αλήθεια. Του Κυρίου δεηθώ. Ότι εσύ Ανάσταση, η ζωή και ανάψη πάντων των υπό των στρατημάτων κατοχής φωνευθέντων Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να απέβουμε στην τον Άρχον σου Πατρί και το Βαναγίου και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ξημέρωνε στο χωριό 23 Απριλίου του 1944, Κυριακή του Θωμά και του Αγίου Γεωργίου ταυτόχρονα, όταν την ησυχία διατάραξαν ομοβροντίες οβίδων και κροταλίσματα πολυβόλων. Τρομαγμένοι οι κάτοικοι πετάχτηκαν από τα κρεβάτια τους για να δουν τι συμβαίνει. Φωνές, πολλές φωνές ακούγονται παντού. Οι Γερμανοί! Έρχονται οι Γερμανοί! Ανάστατοι όλοι ξεχύνονται στους δρόμους, παίρνοντας μαζί τους ό,τι προλάβαιναν με κατεύθυνση στο βουνό για να σωθούν. Οι Γερμανοί από το Αμίντο, με επικεφαλής αξιωματικούς της Γεστάπο και καθοδηγούμενοι από ομάδα ντόπιων συνεργατών τους από το παρακείμενο χωριό Πελαργός, μπήκαν στην κάτω συνοικία, ενώ άλλη ομάδα Γερμανών από την Πτολεμαΐδα, ενισχυμένοι με δυνάμεις του γερμανοπροδότη Πούλιου, είχαν ήδη εισβάλει ταυτόχρονα με την πρώτη στη μεσαία και την άνω συνοικία. Ήταν το σχέδιο αετός του γερμανικού επιτελείου στρατού η Μαγιάτικη καταιγίδα, σύμφωνα με την οποία τα γερμανικά στρατεύματα είχαν εντολές να πυροβολούν όποιον άνδρα κινείται. Το τι επακολούθησε είναι αδύνατο να περιγραφεί. Αδύνατο να χωρέσει ανθρώπινους το τι έκανε άνθρωπος σε άνθρωπο. Οι ζωφερές σκηνές της κόλασης οχριούν μπροστά στη φρίκη που εκτιλήσεται σε κάθε γωνιά του χωριού. Η συνοικία αυτή δοκίμασε ανίποτη συμφορά. Μέσα στους αχυρώνες της έγιναν παρανάλωμα της φωτιάς δεκάδες άνθρωποι, στην πλειονότητά τους γυναίκες και παιδιά. 200 μέτρα από εδώ ξεσκίζουν την κοιλιά της Σοφίας Γκέσκιου, που γέννησε μόλις την προηγούμενη μέρα, αφού πρώτα σκότωσαν μπροστά στα μάτια της τα δίδυμα μωρά και τον άντρα της. Στην κάτω συνοικία, ακούστηκε η φωνή ενός μικρού παιδιού 12χρονου, του Γιώργου Αντρονικίδη. Γύρισε πίσω η μάνα του να το δει, διπλωμένο και γαζωμένο από το απολυβόλα. Πουλόπον, του είπε στα ποντιακά. Ράους, της είπε ο Γερμανός. Και η μάνα αγκάλιασε το παιδί της και είπε: σκοτώστε με να δακές με το μωρό. Και ο Γερμανός άδειασε πάνω της το πολυβόλο. Στη συνοικία των Σεβαστιανών σκοτώνουν 30 γυναικόπαιδα, ξεκληρίζοντας την οικογένεια Φωτιάδη. Η Άννα Κοσμίδου προσπαθεί μάταια να προστατεύσει τα 5 παιδιά της μέσα στα φορέματά της. Η ίδια
η Μηθανή σώζεται με 9 τραύματα από το σωρό των νεκρών. Οι Γερμανοί χτενίζουν τις υπερκείμενες πλαγιές του Βερμίου, ξετρυπώνοντας από τις σπηλιές, τις λόχνες και τα λαγούμια όπου είχαν καταφύγει για να σωθούν 95 ανθρώπους από την Άνω Συνοικία. Τους συγκέντρωσαν κάτω από τη μεγάλη πέτρα και ψυχρό τους εκτέλεσαν. Ο Περικλής Μερκόπουλος είχε χωθεί με τη γυναίκα του και τα 4 παιδιά του σε μια κρυψώνα. Το κλάμα του μικρότερου παιδιού τους πρόδωσε. Ο Γερμανός στρατιώτης που τους βρήκε δεν τους εκτέλεσε. Με νοήματα τους είπε πως πρέπει να πνίξουν το μικρό για να μην τους εντοπίσουν τα SS. Οι γονείς αρνήθηκαν και η οικογένεια σώθηκε. Μέσα στη βαρβαρότητα και μια χριστιανική πράξη. Μια εξαίρεση από τον κανόνα, ευτυχώς. Εν τω μεταξύ, στην κάτω συνοικία, πυροβολώντας αδιάκριτα όποιον προσπαθούσε να ξεφύγει, έμπαιναν μέσα στα σπίτια και οδηγούσαν τους ανθρώπους στο χώρο κοντά στην εκκλησία της Παναγίας, όπου βρισκόταν το νεκροταφείο της συνοικίας. Αφού συγκέντρωσαν όλους τους κατοίκους, τους βάλανε στη σειρά και έστησαν τα πολυβόλα. Τρόπος να το σκάσει κανείς δεν υπήρχε, μήτε δυνατότητα καμιά. Ωστόσο, δεν έλειψαν και εκείνοι που αρνήθηκαν να δεχτούν το θάνατο με σταυρωμένα χέρια, όσο και αν οι πιθανότητες σωτηρίας ήταν περιορισμένες. Ξεχύθηκαν στο ρέμα σε μια απέλπιδα προσπάθεια με μάταιο αποτέλεσμα. Το ρέμα τούτο και οι πλαγιές γέμισαν με νεκρούς. Οι υπόλοιποι, μπροστά στα στημένα πολυβόλα, περίμεναν ανήμποροι το θάνατο. Ξαφνικά, και ενώ όλα ήταν έτοιμα για την ολοκλήρωση της απάνθρωπης πράξης, ένας Γερμανός μοτοσυκλετιστής έφερε τη διαταγή για τη μεταφορά των επιζώντων στα χάνια της Πτολεμαΐδας. Εδώ σκοτώνουμε συνοπτικές διαδικασίες τη δασκάλα Αναστασία Σιούλη και τον νεαρό Κώστα Βερβέρη, καθώς και άλλα μέλη των νεαμικών αντιστασιακών οργανώσεων, αφού πρώτα τους βασάνισαν φρικτά και τους υποχρέωσαν να σκάψουν τους τάφους τους. Το χωριό παραδόθηκε στις φλόγες. Καταστράφηκε. Ερειπώθηκε. Δεν έμεινε πέτρα πάνω στην πέτρα. Δεν απόμεινε ούτε ένα δείγμα από τα μακεδονικού τύπου αρχοντικά με το σαχνησί που διέθετε. Λίγο προτού πυρποληθεί, οι συνεργάτες των Γερμανών λαφυραγώγησαν τις περιουσίες των κατοίκων του, μεταφέροντας στο χωριό τους ακόμα και τις πρίκες των κοριτσιών μας. Η ύβρις όμως, με την αρχαιοελληνική σημασία της λέξης, δεν ολοκληρώθηκε, αφού οι νεκροί μας έμειναν άταφοι, βορρά στα άγρια θηρία. Μετά από 10 μέρες και πλέον, εκλιπαρώντας την άδεια από τον κατακτητή, δειλά-δειλά επέστρεψαν επιζήσαντες για να επιτελέσουν το θλιβερό καθήκον. Σύμφωνα με μαρτυρία της Κατίνας του Βεξή, που συνόδευσε τον πατέρα της για τον σκοπό αυτό, η μυρωδιά καμένης ανθρώπινης σάρκας ήταν έντονη μες στα ερείπια και τα ποκαΐδια. Η εικόνα αυτή χαράχτηκε έντονα στη μνήμη της νεαρής κοπέλας, που τραυματισμένη ψυχικά δεν ξαναπάτησε το πόδι της στο χωριό. Όσοι νεκροί βρέθηκαν, πολλοί από αυτούς χωρίς να αναγνωριστούν, θαύτηκαν σε ομαδικούς τάφους. Ο τελικός απολογισμός του ολοκαυτώματος καταμετρά 340 περίπου νεκρούς. Η ολοσχερή καταστροφή των αρχείων της κοινότητας, η μη επιστροφή έκτοτε στο χωριό κάποιων οικογενειών και η απουσία επισταμένης έρευνας και μελέτης καθιστά εξαιρετικά δύσκολη την εξακρίβωση του τελικού αριθμού των θυμάτων. Ο πόλεμος τελείωσε. Οι κάτοικοι σιγά σιγά επέστρεψαν στο χωριό. Όχι όλοι. Αφού πολλοί τραυματισμένοι ψυχικά δεν θέλησαν να ξαναγυρίσουν. Το 1951 που μετρήθηκαν βρέθηκαν μόνο 978. Πολύ λίγοι, αφού οι μισοί έλειπαν. Ακολούθησε και άλλα δεινά, αυτά που επιφύλαξε στον τόπο εμφύλιος. Προϊόντος του χρόνου η ζωή άρχισε να βρίσκει τους κανονικούς της ρυθμούς. Μα τίποτε δεν ήταν όπως και πρώτα, τίποτε δεν ήταν όπως παλιά. Οι κάτοικοι του χωριού ανασκουμπόθηκαν. Σήκωσαν αποφασιστικά τα μανίκια τους και δούλεψαν απαράμιλα. Τα παιδιά που σώθηκαν έπρεπε να ζήσουν. Το αίσθηκτο της αυτοσυντήρησης και της επιβίωσης κατά κύριο λόγο ήταν αυτό που τους έκανε να αντέξουν τον πρώτο καιρό. Αδάμαστη και ακατάβλητη η ψυχή τους δεν το βάζει κάτω. Δεν παραδέχεται καμία ήττα. Γιατί η ήττα δεν αποτελεί εξωτερικό γεγονός. Αποτελεί κατεξοχήν εσωτερικό ψυχικό γεγονός. Και δεν υπάρχει όταν δεν γίνεται αποδεκτή από την ψυχή. Και έγινε απόγνωση των επιζώντων, ελπίδα και απαντοχή. Ο πόνος και το δάκρυ τους παρηγοριά και προσμονή. Η πίκρα τους δύναμη και κουράγιο. Το μυρολόκι τους τραγούδι. Και τραγούδισαν μαζί πόντοι και ντόπιοι τα τραγούδια και τους σκοπούς τους. Τη μια φορά το μήλο μου κόκκινο και την άλλη το 40 μήλα κόκκινα σε ένα μαντίλ δεμένα. Τραγούδισαν γιατί ο υδρότας τους που πότισε την αιματοβαμμένη τους γη την έκανε να βλαστήσει και να καρπίσει. Έδωσε πλούσιους καρπούς. Μήλα ολοκόκκινα, μήλα πράσινα, κάθε λογής και ποικιλίας εκλεκτής ποιότητας μήλα από τα καλύτερα της χώρας μας, επιβραβεύοντας έτσι τους σκόπους των κατοίκων. Το σπουδαιότερο όμως είναι που βλάστησαν και θαλερά κλαδιά στο δέντρο της ζωής. Γεννήθηκαν παιδιά και ξαναγέννησε το σχολείο και οι δρόμοι του χωριού με χαρούμενες παιδικές φωνές και οι ψυχές των χαροκαμένων με ελπίδα για ζωή. Κλείνουμε σήμερα ευλαβικά το γόνι, αποτείοντας τον ελάχιστο φόρο τιμής. Αιωνία του η μνήμη. Προσκλητήριο Πεσόντων.
Ασλανίδης Αντώνιος, Ασλανίδου Σοφία, Ασλανίδης Θεόδωρος, Ασλανίδου Βιολέτα, Ανδρονικίδου Κυριακή, Ανδρονικίδης Γιώργιος, Ακριτίδης Χαράλαμπος. Το ποίημα είναι αφιερωμένο σε κάθε άνθρωπο που έχει αγωνιστεί και θυσιάσει τη ζωή του για τα ιδανικά της ειρήνης και της κοινωνικής δικαιοσύνης του λαού του. Ποιος μυρολογάει? Ξημέρωσε η ροδαυγή, η μέρα αγριεύει, ακούγεται της εκκλησιάς το κλάμα να θεριεύει. Ήρθε πουλί και κάθισε σε ανθισμένο κλόνο, έχει το βλέμμα σκυθροπό, μου φάνει δακρυσμένο. Σαν το κοιτώ και του μιλώ, εκείνο μου σωπαίνει. Θαρώ πως με φοβήθηκε και τρομαγμένο φεύγει. Μες στη σκλαβιά δούλωτη, με ματωμένα χέρια, μας κλέψανε ελευθεριάς λευκουρανού αστέρια. Ξάφνου ακούω να χτυπούν, τις θύρες να τις πάνε, τους άντρες όλους να ζητούν σταλόνι να τους πάνε. Τρέχουν τα γυναικόπαιδα, ξυπόλυτα στους δρόμους, ολοφωνές και κλάματα μωρά κρατούν στους ώμους. Μου πήρανε τον άντρα μου, άρπαξαν το παιδί μου, τον αδερφό μου αναζητούν, πνοές της ύπαρξής μου. Όλοι στους δρόμους χύθηκαν, σαν κύμα που ορμάει. Τι να συμβαίνει άραγε και ποιος μυρολογάει? Η μάνα πέφτει κατά γης, κυλιέται πας στο χώμα, μυρολογεί της άνοιξης στη μυρωμένη βιόλα. Κατάθεση Στεφάνων. Η εκπρόσωπος του Ελληνικού Κοινοβουλίου και βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ νομού Κοζάνης, κυρία Ραχήλ Μακρύ. Εκ μέρους του Γενικού Προξενείου της Γερμανίας στη Θεσσαλονίκη, η κυρία Ανίτα Ένκλερ Τσέρπιν. Ο Γενικός Γραμματέας Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, κύριος Καρυπίδης Θεόδωρος. Ο Δήμαρχος Ορδέας, κύριος Ζαμανίδης Σάβας. Η βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ νομού Κοζάνης και εκπρόσωπος της Διακομματικής Επιτροπής για τις Γερμανικές Αποζημιώσεις, κυρία Ουζουνίδου Ευγενία. Ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ νομού Κοζάνης, κύριος Δημητριάδης Μίμης. Ο βουλευτής των Ανεξαρτήτων Ελλήνων νομού Κοζάνης, κύριος Κάτανας Χαρίσιος. Ο βουλευτής Νέας Δημοκρατίας νομού Κοζάνης, κύριος Κασαπίδης Γεώργιος. Εκ μέρους της Ενάγης Ταξιαρχίας Πεζικού, ο ταγματάρχης κύριος Ανέστης Ανέστης.
τον εθνικό ύμνο. Από την κόψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με πια μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βλαμμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αγριωμένη και σαν πρώτα αγριωμένη χέρο και σαν πρώτα αγριωμένη χέρο Ότι η ιστορική μνήμη πρέπει να παραμένει ζωντανή, ώστε οι νέες γενιές να διδάσκονται για τις θηριωδίες των Ναζί, τις οποίες έχουν υποστεί οι πρόγονοί μας, ώστε να μην επαναληφθούν ποτέ ξανά. Επίσης να διδάσκονται ποια είναι τα αποτελέσματα του φασισμού και του ρατσισμού. Για πρώτη φορά στα ελληνικά χρονικά, Έλληνας πρωθυπουργός έθεσε το θέμα της διεκδίκησης των γερμανικών αποζημιώσεων και του κατοχικού δανείου ενώπιον της καγκελαρίας. Είναι δέσμευση του Πρωθυπουργού όλων των Ελλήνων, του Αλέξη του Τσίπρα, ότι αυτή η κυβέρνηση θα διεκδικήσει τις γερμανικές αποζημιώσεις, όχι στα λόγια αλλά στην πράξη. Και αυτό έγινε πάρα πολύ σύντομα, οι προθέσεις φάνηκαν πάρα πολύ σύντομα, όταν, όπως είδατε, η πρόεδρος της Βουλής σύστησε την Διακομματική Επιτροπή Διεκδίκησης των Γερμανικών Αποζημιώσεων, όπου έχω και την τιμή να αποτελώ αναπληρωματικό μέλος ως αντιπρόεδρος της Διακομματικής Επιτροπής. Και εδώ το ολοκαύτωμα των πύργων πραγματικά είναι μια πολύ μεγάλη θηριωδία και ένα γεγονός το οποίο είναι άγνωστο σε όλη την Ελλάδα. Στις επόμενες συνεδριάσεις της Διακομματικής Επιτροπής θα υπάρξει σχεδιασμός ώστε ανανομό της χώρας να καλέσουμε τους εκπροσώπους των τοπικών κοινωνιών και της τοπικής αυτοδιοίκησης προκειμένου να καταθέσουν όλα εκείνα τα στοιχεία που θα διευκολύνουν ιστορικά την καταγραφή όλων των γεγονότων σε κάθε χωριό της Ελλάδος, προκειμένου να είμαστε πιο ισχυροί και δυνατοί για τη διεκδίκησή τους.